Πες μου. Αυτό θέλεις? Ρώτα την καρδιά σου και πες μου. Άστα αυτή. Της έχω επιβάλει σιωπητήριο. Λουκά, θέλεις να... Ναι. Αν αυτό θέλεις κι εσύ, τότε ναι, θέλω να παντρευτείς. Είναι η μόνη λύση για να είμαι ήσυχος κι εγώ. Ήσυχος για ποιο πράγμα? Πως όταν καίγονται οι λάμπες θα υπάρχει κάποιος να τις αλλάζει. Αυτός είναι ο βαθύτερος λόγος. Θέλω να είσαι προστατευμένη, Νόρα. Ναι, ναι. Και όταν πάθω γρίπη, να μου δίνει παυσίπονα και να μου κόβει βεντούζες, έτσι? Έτσι. Ωραία. Εντάξει. Ένα πράγμα θα σου πω, Λουκά. Το κρίμα στο λαιμό σου. Ακούς, Λουκά? Το κρίμα στο λαιμό σου. Νόρα, μη... Τι Μη... Ερμήγκια. Μην νομίζεις ότι αστείευομαι. Παντρέψου. Είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις για σένα. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Πάμε. Ένα λεπτάκι. Ξέρεις, εγώ όλο το βράδυ δεν έκλεισα μάτια από τη χαρά μου. Γύρναγα πάνω κάτω στους δρόμους σαν το τρελό. Τώρα τέρμα τα σοκολατάκια, τέρμα τα βιβλία. Νόρα μου. Πού κολλάνε τα σοκολατάκια και τα βιβλία? Σου είχα πει ότι ο Μπέλος σου ετοιμάζει μόνο εκπλήξεις. Έτσι λοιπόν, σήμερα έχω μια μικρή εκπληξούλα έτσι για μας. Τι? Αυτό εδώ είναι για σένα. Δεν είναι το αραβόνα μας. Ήθελα έτσι να σου πάρω κάτι για το καλώς όρισες στη ζωή μου. Αλλά θέλω να το φοράς συνέχεια στο χέρι σου, μην το βγάλεις. Τι λες τώρα, Δημήτρη μου? Θέλω να θυμάσαι τη μέρα που δέχτηκες να μπεις στη ζωή μου. Είναι σημαντική μέρα για μένα. Είμαι πολύ συγκινημένη. Σε ευχαριστώ πολύ. Δημήτρη μου! Δημήτρη μου! Δημήτρη μου! Δημήτρη μου!